Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω ακόμα έναν χειμωνιάτικο φαγητό. Είναι το κάρι. Μεγαλοπούλα. Μεγαλοπούλα. Τα λόγια είναι περιττά. Υπέροχο κάρι μεγαλοπούλα μαζί με εξαιρετικό ρύζι. Έχει την τιμητική της η γαλοπούλα. Ήδη το έφτιαξα την περασμένη εβδομάδα. Συνοδευτικό με πουρέ ή με ριζάκι. Εν τω μεταξύ το κάρι το έχω και νηστίσιμο με λαχανικά. Οι κοπέλες που έντρων κρέας που νηστεύουν μπορούν να το απολαύσουν και νηστίσιμο, εξίσου ωραίο. Άμα μπουν τα πικάντικα μέσα είναι πάρα πολύ ωραίο. Με το γιαουρτάκι μας, με ό,τι άλλο θέλουμε. Και συνεχίζουμε με τα υλικά. Συνεχίζουμε με τα υλικά. Είπαμε ότι πρώτα απ' όλα έχω προμηθευτεί γαλοπούλα, είναι μισό κιλό στήθος, δεν ήταν στην κατάψυξη, έχει τώρα στις υπεραγορές και μπούτιν αλλά και στήθος. Μισό κιλό λοιπόν γαλοπούλα, στήθος κομμένο σε μικρά κομματάκια. Κυβάκια. Άλλων υλικών είναι περίπου 900 γραμμάρια διάφορα λαχανικά. Είναι παγωμένα, προτιμώ κατεψυγμένα. Προτιμώ τούτα τα ανάμειχτα διότι έχουν και σιταροπούλα, ό,τι λαχανικό, πιπεριές, έχουν απ' όλα. Τώρα είναι η μισή δαμέ η συσκευασία, να βάλω σε την άλλη μισή μετά για να μην μου ξυπαγώσει. Διότι θα τα βάλουμε όπως είναι παγωμένα. Θέλω 900 γραμμάρια, επομένως γίνεται αρκετό. Θέλουμε το κρεμμύδι, ένα μέτριο κρεμμύδι, είναι περίπου 150 γραμμάρια. 3 σκελίδες σκόρδου. Μεγαλούτσικες. Ναι, τούτα Μιχάλη πάνω κάτω, έτσι επειδή έβαλα εγώ, μπορώ να βάλω και πιο πολύ, μπορώ να βάλω και πιο λίγο. Τα φαγητά είπαμε να προσαρμόζουμε τα υλικά, ο καθένας όπως θέλει. Ακριβώς, είναι ζαχαροπλαστική που πρέπει να είναι ακρίβεια. Μάλιστα. Έχουμε έναν κύβο λαχανικό, τούτο κάρι. Είναι μία κουταλιά, 8 γραμμάρια, να χρησιμοποιήσω το hot. Αφού να κάνουμε κάρι, πρέπει να είναι πικαντικό. Το νιώθεις το κάρι. Και ένα συνοδευτικό, δεν θα το τρως μόνο του, πρέπει να το συνοδεύσεις με κάτι άλλο. Παρόλο που τρώγεται και μόνο του, με την γαλοπούλα. Βέβαια. Εδώ είναι μουστάρδα σε σκόνη, είναι 3 γραμμάρια, μια κουταλιά. Εδώ έχω το... Μια κουταλιά ή ένα κουταλάκι. Μια κουταλιά τούτο, μια κουταλιά, είναι περίπου 3 γραμμάρια. Επίσης έχω κουρκουμά, ένα κουταλάκι εδώ, είναι 2 και τούτα 2 γραμμάρια περίπου, τούτα πάνω κάτω κουταλάκι. Επίσης είναι το τσίλι καυτερό, είναι πιπέρι καυτερό τούτο. Ναι, είναι ένα κουταλάκι, προσεκτικά φίλες μου, 2 γραμμάρια και τούτο, αλλά τούτο γκέι αρκετά. Θα βάλω και μισό κουταλάκι πιπέρι τριμμένο, μαύρο άσπρο ό,τι έχουμε. Επίσης αρτισάν, το κίμινο, πάλι μισό κουταλάκι για γεύση. Και τούτο φίλες μου είναι μείγμα μπαχαρικών, πικάντικων. Ό,τι δεν μπήκε και δεν το έχω δαμέ θα το συμπληρώσει αυτό. Το γράφει μείγμα μπαχαρικών απ' όλα. Και αλάτι. Και αλάτι να δώσουμε γεύση. Στον πόλ τι βλέπω. Τούτο το μείγμα φίλες μου είναι 4 κουταλιές αλεύρι χωριάτικων, είναι 80 γραμμάρια. Μπορούμε να βάλουμε και corn flour, εγώ έβαλα αλεύρι χωριάτικο. Και το έκανα 1 χυλό με 150 ή 160 ml νερό. Θα το δείτε, θα γίνει τούτος ο χυλός. Θα τον χρησιμοποιήσω στο τέλος για να χυλώσω το φαγητό. Και να δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσω. Επίσης στην κατσαρόλα μου έχω βάλει 50 ml ελαιόλαδο. Είναι 1/4 του ποτηριού. Και προχωρούμε με την εκτέλεση. Ναι, και επίσης νεράκι. Θα χρειαστούμε και νερό. Εγώ έχω 1 λίτρο χλιαρών προς ζεστό νερό. Πρώτα απ' όλα φίλες μου, θα ζεστάνω το λάδι μου και θα ρίξω μέσα την γαλοπούλα. Να είναι το χρώμα, αλλάζει. Έβαλε λοιπόν την γαλοπούλα. Στραγγισμένη φίλες, θα τη στραγγίσετε στο σοκοτήρι σας και μετά θα την χρησιμοποιήσετε για να μην σας πετά. Να πετάει το λάδι. Άρα τώρα θέλεις να κάνεις κρούστα η γαλοπούλα, να τη στραγγίσεις. Ακριβώς. Να σπρίσει. Ναι, να αλλάξει χρώμα. Να σπρίσει. Πολλά ωραίο κρέας, μαλακό κρέας. Γίνεται πάρα πολλά ωραίο. Λιώνει στο στόμα σου. Πάρα πολλά ωραίο κρέας. Έτσι κυβάκια που το κόψα, είχε φορές που το κάμα και λωρίδες. Γίνεται και λωρίδες, αλλά να βάλεις και πάλι λαχανικά σου, πιπεριές, ό,τι να κόψεις και λωρίδες. Όμως επειδή τώρα ήταν και τα λαχανικά μου μικρά, προτίμησα να το κάνω εν το πολλό ανακατεύομαι, να χάσει τα ζουνιά του, που είναι σημαντικό.
Δεν θα το ψήσουμε τώρα. Τώρα τσιγαρίζομαι το. Χωραγίζομαι το. Να σπρίσει βασικά. Τι έπρεπε να κόψεις το σκορδάκι έτσι μικρά. Ναι, να το κόψω μικρό και επειδή ήθελα να τα δείξω, να ξεχωρίζει που το κρεμμύδι, δεν τα κόψα. Για να φανούν ότι έχεις σκόρδα μέσα. Βέβαια, αφού τούτα που είναι. Το βάζεις στη φλόγα. Έσβησα την για να μπορώ να ελέγχω, να μην φύγω ότι να μου αφάξει που κάτω. Συνεχίζουμε το ψήσιμο. Συνεχίζομαι. Αν ήταν κομμένα και ήταν να το σταματήσω, απλώς Να πάει και το κρομμύδι. να πάει και το κρομμύδι σκορδάκια. Να μαράνει κάπως. Να δω και τα αρώματα του, ο σκόρδος και το κρεμμύδι. Στο κρέας μας. Στο κρέας. Θα τα πάρει κοτσινίσω. Απλώς θα αλλάξει χρώμα το κρέας απαντού. Και το κρεμμύδι. Θα προσθέσεις ένα λίτρο νερό τώρα. Έχω εδώ ένα λίτρο νερό. Τώρα να δω. Να μπει Μιχάλη, διότι δεν θέλω και τα λαχανικά μου. Οπότε να τα βάλω μετά. Προσθέτω και το κύβο λαχανικό. Το νερό μου εντωμεταξύ ήταν χλιαρό. Για να μην σταματήσω το βρασμό. Και αν θέλουμε, την κλείνουμε, την πρέστο μας. Ναι, σε λίγο να την κλείσω, την αφήνω για λίγο ή συνεχίζουμε έτσι. Σαν απλή κατσαρόλα. Ναι. Σκεπάζομαι απλώς και συνεχίζουμε. Τώρα Περιμένουμε να κοχλάσει. Για να βάλεις μέσα τα λαχανικά. Όχι. Να κοχλάσει, να ψηθεί καλά, ακόμα είναι ψήθηκε ακόμα το κρέας μας, να ψηθεί ακόμα λίγο το κρέας μας και μετά θα δούμε τη διαδικασία. Έχει αρχίσει ο βρασμός, θα την κλείσεις τυχαία πιέσεως για να κερδίσουμε χρόνο. Θα το καταλάβεις που είναι μυρωδιά. Ναι, δεν τα αφήνουμε πολλά, 5 λεπτά. Η χύτρα πιέσεως άρχισε να σφυρίζει, έχουμε δυνατή φωτιά, θα την βάλεις πάνω στο ηλεκτρικό μας. Αν αδειάσει τον γκάζι, η μποτήλια του γκαζού είναι προς το τέλος. Συνεχίσουμε με το ηλεκτρικό, μάνα μου. Γι' αυτό έχουμε το ηλεκτρικό. Μάστε να ζεσταθεί και να το φέρεις τώρα. Ναι, για να πάρει ενδεχόμενο, να. Βέβαια, έχει ζεσταθεί, φέρτε. Το 3 είναι το δυνατό. Ζήσε, πρέπει να το συνεχίσεις. Ωραία. Έχει σβήσει το ηλεκτρικό, αλλά συνεχίζει να ζεσταίνει και να σφυρίζει. 5-6 λεπτά δεν δίνουμε. Αφήνουμε την κατσαρόλα να σφυρίζει για 5-6 λεπτά και δίνουμε τη φλόγα. Διότι είναι μαλακό κρέας, γίνεται εύκολο. Ναι, δοκίμασα ένα κρεατάκι, είναι μαλακό, ωραίο. Έχει ψηθεί. Έχει ψηθεί. Τώρα βάζεις τα παγωμένα λαχανικά, είπες ότι αυτά είναι τα μισά. Ναι, να φέρω και τα άλλα μισά τώρα. Όλα είναι 900 γραμμάρια. Άρα για μισό κιλό γαλοπούλα θα βάλεις 900 γραμμάρια λαχανικά. Παγωμένα τα βάζεις. Άναψε. Είδες την ευκολία να βέβαια. Πάει το κάρι. Μπαίνει λοιπόν μια κουταλιά κάρι. Και τα υπόλοιπα. Να μπουν και τα υπόλοιπα. Και τα υπόλοιπα μπαχαρικά. Θα μπουν τώρα. Μουστάρδα. Ναι. Πάει. Κουρκουμάς. Ναι. Πάει. Τσίλι. Ωχ, Παναγία μου αρώματα. Λοιπόν, φίλοι και φίλες, τα μπαχαρικά, οι ποσότητες είναι θέμα γούστου και συνήθειας. Πιπέρι. Προσθέτεις πιπέρι. Μισό κουταλάκι πιπέρι, τριμμένο, μαύρο. Και αρτισά, το κίμινο, το κυπριακό. Κίμινο. Μισό κουταλάκι, 2 γραμμάρια δηλαδή. Τούτα είπαμε, για τούτο που τα μέτρησα. Και έτσι είναι το μείγμα. Τούτο είναι το μείγμα την τιμητική του. Ό,τι αν μπήκε φίλες μου θα μπει με τούτο. Έχει μυρίσει αρτισά. Ωχ, και η μάθηκια τούτο. Τώρα που το γύρισα πάνω, μπορείτε να το βρείτε στις υπεραγορές τούτα. Άμα ψάξουν και αμέσως τα πικάντικα, θα τα βρω. Και άντε φίλες μου, έμεινε το αλατάκι. Να βάλουμε μια βουταλιά. Και στο τέλος θα δοκιμάσουμε. Θα το γευτούμε και θα δούμε. Ό,τι χρειάζεται θα μπει έξτρα. Να το ξανακλείσεις. Όχι, τέλειωσε ένα παιδό και πέρα θα συνεχίσει και να τα 5-6 λεπτά το κλείνουμε για να μας ψηθεί το κρέας. Και μπορούμε να μην το κλείσουμε, να το αφήσουμε να ψηθεί σιγά σιγά. Ψηθήκα. Ψηθήκαντα. Σβήσε τη φλόγα και θα συνεχίσει ακόμα λίγο να βράζει. Όχι, ακόμα λίγο. Εντάξει. Αν σβήσεις το ηλεκτρικό θα συνεχίσει ακόμα λίγο. Θα το γευτείς. Ναι. Το κάρι του είναι πολλά ωραίο. Πολλά ωραίο. Καυτερό δηλαδή. Πολλά ωραίο. Θέλει μόνο λίγο αλατάκι. Ωραία. Βάρ' το γιατί το θέλω και εγώ. Λίγο αλατάκι. Αρκετά τα λαχανικά μας. Μα πρέπει να έχει
μπαχαρικά του. Τα μπαχαρικά του. Πώς αλλιώς θα λέγεται κάρι. Ακριβώς. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε το ρύζι. Το ρύζι μας, ο φούρνος μας στους 200, έτοιμος, στον αέρα, φίλες μου. Έχω το μακρύκοκο. Του φίλου του Θωμά. Του Θωμά, μα πόσες συνταγές με τον το ρύζι. Εδώ έχω 1,5 ποτήρι, 300 γραμμάρι ρύζι μακρύκοκο, τούτο που κάνει για πιλάφι. Το έπλυνα. Το πλένουμε να φυτεί η θολούρα του και για να γίνει σπυρωτό. Εδώ έχω ένα κύβο, ό,τι κύβο θέλετε μπορείτε να βάλετε. Μεταφέρεις Πάμε. το ρύζι. Έχω 3 κουταλιές 30 ml ελαιόλαδο, πιπεράκι, αλατάκι και βάζω στο ρύζι. επί 2, 600 ml. Εδώ είναι νερό. 650. Θα βάλω τα 600 φυλές μου και στο τέλος θα αφήσω τα 50 ml για το τέλος. Επομένως 300 με 600. Άρα βάζεις διπλάσιο νερό στο ρύζι. Ναι. Και διπλάσιο και κάτι. Το λαδάκι μας εξηχάσαμε το. Μπαίνει το λαδάκι. Είναι πανεύκολο το ρύζι. Βάλεις το στο φούρνο το πιπεράκι, αλατάκι. Και το αλατάκι μας είναι πανεύκολο. Κάνετε το μέχρι να κάνετε τις άλλες δουλειές. Εγώ τώρα κάνω το χάρι και το νερό μου εντωμεταξύ είναι καλύτερα να είναι ζεστό. Χλιαρό προς ζεστό για να τελειώσει γρήγορα. Σέμπρες. Όχι, να το βγάλω. Βγάλω. Επειδή μιλάς. Είμαστε εντάξει. Είδες όποιος λειτουργά πιο κλισές. Ναι. Της μιας γελάτης. Πάει στο φούρνο. Στους 200 στο φούρνο. Φίλες μου, έχω μόνο το βίντεο πώς κάνω το ρύζι πιλάφι. Έχουμε και άλλο βίντεο δηλαδή ναι, για το ρύζι. έχω άλλο βίντεο πώς κάνω τούτο το ρύζι και το κίτρινο το ρύζι που βάλω κάρι και τώρα βλέπω ότι είναι λίγο περισσότερη θερμοκρασία. Εδώ είναι το 200. Με σβηστό ντομάτι θα προσθέσω λίγο από το χυλό, να το ανακατέψω, να δω πόσο μπιχτό είναι να είναι και βλέπουμε. Ακριβώς. Εξαρτάται και από το αλεύρι. Είναι χρησιμοποίησα χωριάτικο αλεύρι. Πίσει πιο γρήγορα το χωριάτικο. Και άμα βράσει να πήξει κι άλλο. Βάλεις άλλο. Να βάλουμε ακόμα λίγο. Εδώ ρίχνω με φίλες μου όλων. Εγώ διάλυσα 4 κουταλιά. Αλλά 80 γραμμάρια αλεύρι. ναι, με 160 ml νερό. Βάζουμε το λίγο να είναι πώς το θέλουμε πηχτό. Διότι πρέπει να στέκεται κάπως πάνω από το ρύζι. Να το ανάψουμε κιόλας. Το βάζεις Πάντα με το τρύπητο. Σημαντικό, βλέπεις ότι έχει κάποιους βόλους. Καλύτερα με το τρύπητο και καλύτερα να το σβήσουμε και να τα βάλουμε, διότι μπορεί τους βόλους να πήξουν μέσα στο κάρι μας και να γίνουν σαν μικρά ψωμάκια, ας πούμε, διότι τούτον κρύο και να πέσει μέσα στο κάρι το ζεστό θα κάνει μικρά σβολάκια ζυμάρι. Δηλαδή να γίνουν μικρά κομμάτια ζύμης μέσα στο φαγητό. Ενώ σβήνουμε το, κάνουμε τη δουλειά μας και βλέπουμε, είδες το όμορφο που έγινε. Ενώ άμα δεν το σβήσουμε και ρίξουμε απότομα μέσα θα δημιουργηθούν ζυμαράκια. Ζυμαράκια, τούτο να το προσέξετε. Εγώ έσβησα το, έκανα το χυλό μου και με το τρυπητό και με το σωρωτήρι. Ώστε να μην περάσουν μέσα σβόλοι ζύμης. Ακριβώς. Νομίζω είναι καλό. Μπορούμε να το πήξουμε ακόμα λίγο. Δηλαδή, όπως την έχω τη μέτρα μου, είναι ok, ρε φίλες μου. Θα το βάλεις όλο. Να μπει όλο νομίζω και τέλειωσε. Αφού έχω τα μετρημένα, 100 φορές καμωμένα. Αλλά κάθε φορά, επειδή λαλείς και εσύ μπορεί να λίγο διαφορετικό το αλεύρι, το ένα το άλλο. Καλύτερα προσεκτικά, βήμα-βήμα. Βήμα-βήμα, ευβιαζόμαστε. Τα φαγιά θέλουν και την υπομονή τους για να γίνονται όμορφα. Βλέπεις το στάσι που κάτω, MBC, βλέπεις το, τώρα έχω το σβηστό ακόμα, να το ανάψω ακόμα λίγο. Παρόλο που η αιστεία μου είναι ζεστή, είναι κρύα. Ναι, επειδή είναι ηλεκτρικό. Ναι, έγινε πολλά ωραίο, έγινε χυλωτό. Είναι ωραίο, έτσι πρέπει να είναι το κάρι. Είμαστε μια χαρά. Δεν είναι τα ωραίο που γίνεται. Έχουμε κάνει ωραίο κάρι. Δε, τι ωραίο, δε. Ούτε να έχει ζυμαράκια μέσα. Εξήγησα για να μην κάνει τα ζυμαράκια με το σουρωτήρι. Και σβήνουμε τη φωτιά. Άψα την να πάρει μια βράση, να ψηθεί ο χυλός. Ο χυλός, να πάρει μια βράση, να ψηθεί ο χυλός. Και καλή μας όρεξη, το ρύζι ψήνεται. Και θα τα απολαύσουμε. Απολαύσει. Είναι ένα φαγητό
αυτό που το κάνω το χειμώνα πάρα πολλά τακτικά. Υπάρχει περίπτωση να έχουμε τα παιδιά, να έχεις τραπέζι και να μην έχεις και κάρι. Ναι. Στα γενέθλια του Μιχάλη του Εγγονού που έκαμε σούβλανο συμπέθερος, πήρες κάρι πάλι. Ναι, με γαλοπούλα. Έτσι, την τιμητική της. Έχουμε και γέμιση γαλοπούλας, Μιχάλη στο καλάλι. Ναι, ναι. Τώρα έχουμε το κάρι με γαλοπούλα. Είναι έτοιμο, σβήνουμε το. Οι αναλογίες τέλειες, φίλες μου. Μπορείτε να βάλετε και άλλα λαχανικά, μπορεί να βάλετε και σέλενο. Ό,τι αρέσει στον καθένα. Μπορεί αντί γαλοπούλα να βάλουν κοτόπουλο, μπορούν να βάλουν βοδινό. Ίσως και κουνέλι. Και κουνέλι, στήθος του κουνελιού γίνεται. Τι έγινε, έβγαλες το ρύζι να το δεις. Έβγαλα το έτοιμο. Στα 35 λεπτά. 35 λεπτά, 30-35 λεπτά. Θα προσθέσεις το υπόλοιπο νεράκι. Ναι. Εκείνο που έβαλες κατά λάθος και αφαίρεσες. Ναι, ναι. Και θα πάει πίσω. Θα πάει πίσω, σβηστός ο φούρνος, σβήνουμε το. Πόσο ήταν και πόσο έγινε. Ο φίλος ο Θωμάς και η Κέτη. Άντε φίλοι μου. 30-35 λεπτά, σβήνω το φούρνο και τέλειωσε και το ριζάκι το συνοδευτικό. Μπορεί να κάνουμε και πατάτα μπουρέ. Έχω συνταγή πως κάνω την πατάτα την μπουρέ. Έσβησε. Έτοιμο και το δικό μου το πιάτο, με λίγο γκρασάκι. Ναι, εξαιρετικό γκρασάκι από τους συμπεθέρους στον αγρό. Ναι. Γέμωσε το στόμα μου σάλια, ρε παιδί μου. Έβαλα αρκετό, υπέροχο. Γαλοπούλα εξαιρετική μέσα. Φίλες μου. Τώρα θα φάω γαλοπούλα. Ωραία μαλακή γαλοπούλα, ζουμερή μέσα. Φίλες μου πάντως, μια φορά δοκιμάστε το. Τις αναλογίες που έβαλα βάρτε τες και θα έχετε έναν ωραίο κάρι. Υγεία σας φίλοι και φίλες. Άντε, κάντε το στα τραπέζια σας, στα γιορτινά φίλες μου. Καλές γιορτές να έχετε, καλά να περάσετε με ωραίες παρέες. Δώστε like σε αυτό το βίντεο να το έχετε στα αγαπημένα σας. Να το ξαναδείτε όταν θα το φτιάχνετε. Βήμα-βήμα για σίγουρη επιτυχία. Φτιάξτε το κι εσείς φίλοι και φίλες, όπως σας δείχνει η Ελίζα. Απολαύστε το, γράψτε μας στα σχόλια σας. Δώστε ένα like σε αυτόν το υπέροχο χειμωνιάτικο φαγητό. Χειμωνιάτικο, γιορταστικό.